με αυτόν που ζητάς. Αν σου κάναν ρωτάς, χρόνο χάνεις και μετά δεν θα με βρεις. Και ερχόμαστε στο σήμερα. Τον Οκτώβριο του 2010 τρυπώσαμε στα backstage του καινούριου του βίντεο κλιπ. Ο Κώστας Μαρτάκης ήταν απλά άλλος άνθρωπος. Ομιλητικότατος, χαλαρός, μα πάνω απ' όλα σίγουρος για τον εαυτό του. Γενικά έχω συναντήσει πολλές δυσκολίες. Ο χώρος αυτός δεν είναι καθόλου εύκολος. Δεν είναι παίρνω ένα μικρόφωνο και βγαίνω και τα τραγουδάω. Είναι... Όλο το άλλο είναι το πολύ δύσκολο. Αυτό είναι η ευχαρίστηση του καλλιτέχνη. Αλλά λόγω αθλητισμού έχω μάθει, ξέρεις, τις δυσκολίες που βρίσκω μπροστά μου, τις σαν στοίχημα. Τις βάζω ότι αυτό θα το καταφέρω και θα πάω για το επόμενο. Εμάς ο Κώστας Μαρτάκης μας αρέσει όπως και να είναι. Αλλά τώρα είναι στα καλύτερά του. Θέλω να μου πεις κάτι που σου λείπει, να τα ακούσουν τα κορίτσια που μας βλέπουν και να κανονίσουν να στο φέρουν. Τρελαίνομαι για μελιτζάνο σαλάτα. Θέλω λίγη μελιτζάνο σαλάτα, πιο κάνει καλή, αν μπορεί να μου στείλει. Είμαι αυτό που ζητάς, αν σου κάναν ρωτάς, χρόνο χάνεις και μετά δεν θα με βρεις. Είμαι αυτό που ζητάς, αν με θες αν τολμάς, να με πιάσεις τρέξε πρέπει να... Πες μου, βρε μορφιά μου, σου λείπει ακόμα αυτή η ρημάδα, η μελιτζάνο σαλάτα. Πραγματικά είναι από τα αγαπημένα μου. Στη Θεσσαλονίκη τα λένε αλυφές, εδώ τα λένε σως, δεν ξέρω πώς τα λένε. Ναι. Λατρεύω. Λατρεύεις, έτσι. Μπορώ να βρω μελιτζάνο σαλάτα. Λατρεύεις. Μήπως μπορώ να έχω τη μελιτζάνο σαλάτα που έφτιαξα με τα χεράκια μου σήμερα το πρωί. Σε παρακαλώ, Ισαβέ. Καλό. Σε παρακαλώ. Ειδικά για τον Κώστα. Εγώ για σένα, βρε άτιμε. Πλάκα κάνεις τώρα. Θέλω να δοκιμάσω να μου σ' αρέσει. Νιόμ, νιόμ. Εγώ την έφτιαξα. Με τα χέρια μου. Και δεν έχει και πολύ σκόρδο, τέλεια είναι. Σ' αρέσει. Ευτυχώς δεν έχει σκόρδο. Άμα είχε σκόρδο. Έλα, βρε, δεν τρέπεστε. Ντροπή. Για σένα, Κώστα μου. Έλα. Άστε, την έχω εδώ. Φάω όσο θες. Όσο θες. Γενικώς, κάνε ό,τι θες σε αυτό το πλατό. Παίρνω, έχω την άδεια. Κάνε ό,τι θες. Ωραία, έχω την άδεια. Την έχεις από παντού. Πάμε. Πάμε. Έλα, σε παρακαλώ. Ό,τι θες, αλήθεια. Τι κάνουν οι θαυμάστριες πέρυσι. Τι κάνουν. Δεν μου φέρνουν μελιτζάνο σαλάτα που μου φέρεις εσύ. Είδες εγώ. Και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. μπορώ να την τυλίξω αν θες. Σίγουρα θα την πάρω μαζί μετά φεύγοντας, σίγουρα. Και ευτυχώς που δεν είχε και σκόρδο γιατί έτσι που ήρθα κοντά, μας λιποθύμωσες και όλες. Τι σου λένε. Μου λένε διάφορα. Τις βλέπεις να σε κοιτάνε έτσι με δέος, να παραλυρούν μόλις βγαίνεις στη σκηνή. Ναι, εκείνη τη στιγμή βέβαια επειδή βγαίνω και θέλω να κάνω αυτό που πρέπει να κάνω όσο πιο καλά μπορώ, ειδικά στο πρώτο τραγούδι στην έναρξή μου που βγαίνω, δεν κοιτάω γενικά τις αντιδράσεις. Σε έχω δει, είχα την πρεμιέρα σας. Ναι, είσαι πολύ σοβαρός, αλλά είσαι και παιχνιδιάρης. Το κάνεις το παιχνιδάκι σου μέσα στο μαγαζί. Λίγο, εντάξει. Αλλά είναι φλερτ, όχι, πώς θα το πω. Ερωτικό, όχι πονηρό. Ναι, πονηρό είναι το ότι βλέπω όλο το κοινό από κάτω, δεν βλέπω μόνο τα μπροστινά τραπέζια. Πάντα όμως υπάρχει ένας ερωτισμός με τον κόσμο υπάρχει, από κάτω. Υπάρχει. Αυτή είναι η χημεία και η ενέργεια που, αυτό είναι από τα πιο μαγικά στη δουλειά μας. Η ενέργεια που πρέπει να πάρεις και η ενέργεια που πρέπει να δώσεις. Και όλο αυτό ενώνει μια τέλεια βραδιά. Mm-hmm. Έχεις δει καθόλου τηλεόραση φέτος, πρωινές εκπομπές? Γενικά έχω ένα πρόβλημα με το πρωινό. Αργείς να ξυπνήσεις, φαντάζομαι. Πολλές φορές έχανα και την πρώτη ώρα στο σχολείο γιατί δεν μπορούσα να ξυπνήσω από παλιά, όχι τώρα. Δικός μου, είσαι να κάνουμε παρέα. Να βρίσκω ευκαιρίες. Αλλά όταν έχει τύχει για κάποια δουλειά να έχω ξυπνήσει, θα παρακολουθήσω, ναι. Φέτος έχεις δει το Γιώργο Λιάγκα και τη Φέη Σκορδά. Βεβαίως. Που πάνε και πάρα πολύ καλά. Έχω πάει κιόλας. Πήγες και καλεσμένος. Έχω πάει μια φορά και πέρασα πολύ όμορφα. Λοιπόν, ο Γιώργος και η Φέη γενικώς δεν έχουν μιλήσει πουθενά μαζί. Το αποφεύγουν. Ακόμα ίσως κάποια στιγμή να το ζούμε στο μέλλον. Εμείς πήγαμε εκεί για να μας ευχηθούν για τα Χριστούγεννα και την Πρωτοχρονιά. Να μας δώσουν τις ευχές τους. Πήγαμε, τους βρήκαμε σε ένα μικρό break, σε ένα μικρό διάλειμμα από την πρωινή τους εκπομπή και μας μιλήσανε. Θες να δεις. Τέλεια, βεβαίως. Αγαπημένο ζευγάρι, φαίνονται ότι είναι, ρε παιδί. Είναι. Γελάνε, και όταν είχα πάει, καλά. Ήταν πραγματικά. Τους έβλεπες που κοιταζόντουσαν στα μάτια στα διαλύματα. Και μ' αρέσει που ζητάει ένας από τον άλλο το δώρο που θέλει. Ξέρεις, μην πηγαίνουν και τσάμπα αυτά που δεν θέλουμε. Έτσι, αφού υπάρχει ωραία σχέση. Να τους ευχηθούμε κιόλας με το καλό. Βέβαια, ο γιος από ό,τι άκουσα. Το παιδάκι τους, το μωράκι τους. Και να είναι πάντα καλά και ευτυχισμένοι. Έτσι.
Θέλω να μου πεις μια δική σου ιστορία. Καταρχήν, ξέρω ότι αγαπάς πολύ την οικογένειά σου και μου αρέσει πολύ που σε βλέπω στη συνέντευξη σου και το λες. Είναι ωραίο να ακούγεται αυτό. Είναι κάτι που δεν ντρέπομαι καθόλου. Υπάρχει πάρα πολύ καλή χημεία με όλα τα μέλη της οικογένειάς μου. Τους αγαπώ πάρα πολύ, με έχουν στηρίξει και στα όμορφα και στα δύσκολα, είναι δίπλα μου. Υπάρχει ένα νέο μέλος όμως που έχει κλέψει την καρδιά σου. Έτσι, θέλω έτσι, να μου περιγράψεις. Ξέρω ότι έχεις μεγάλη αδυναμία στην αδερφή σου, την οποία πολύ. Την είχα δει στην πρεμιέρα με την κοιλιά μέχρι εδώ. Ναι. Γέννησε. Γέννησε. Περιέγραψέ μου πώς έγινε όλο αυτό, που σε πήρε τηλέφωνο, που σου είπε πρόωρα γέννησε. Γέννησε, ναι, ήταν να γεννήσει. Δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει τον ένα το μήνα. Mm-hmm. Γέννησε στους 8 μήνες και κάτι εβδομάδες. Ήμουνα στο μαγαζί, μόλις είχα τελειώσει το πρώτο μου πρόγραμμα και με παίρνει η μητέρα μου τηλέφωνο και μου λέει ότι μην αγχώνεσαι, έχουν σπάσει λίγα νερά της Τίνας. Λίγα, όχι πολλά. Λίγα, ναι, λες και ξέρω εγώ λίγα πολλά. Έχουν σπάσει λίγα νερά και πηγαίνουμε στο νοσοκομείο να δούμε αν θα γεννήσει. Λέω, άντε, πάρε με τηλέφωνο. Ξαναβγαίνω στη σκηνή γιατί κάνουμε κάποια ντουέτα με την Νατάση Θεοδωρίδου και την Ελένη και τον Ηλία. Κατεβαίνοντας από αυτό το στιγμιότυπο, με παίρνει, μου λέει, γεννάμε. Και εγώ είχα ακόμα ένα πρόγραμμα, να κάνω το λαϊκό μου πρόγραμμα. Όπως καταλαβαίνεις, έχω ένα συγκεκριμένο χρόνο που κάνω λαϊκό πρόγραμμα. Το έκανα σχεδόν το μισό. Τα έλεγα τα τραγούδια τόσο γρήγορα, τόσο να περάσει η ώρα να φύγω γρήγορα. Και έφυγα στραπή. Κατευθείαν. Κατευθείαν και πήγα στο μευτήριο που ίσα ίσα πρόλαβα. Έχεις πάρει δώρα για το καινούργιο μωράκι, έχεις πάρει σπίτι της αδερφής σου. Ναι. Έχω και πολλά δώρα στο δικό μου το δέντρο ακόμα, γιατί θα έρθουν και στο δικό μου σπίτι. Τέλεια. Θέλεις να σου δώσω ιδέες και σε εσένα και στους τηλεθεατές που μας παρακολουθούν για όμορφα γλυκά δώρα που μπορούμε να κάνουμε στους ανθρώπους που αγαπάμε? Ναι. Πάμε να δούμε τα πλαστεία φρέσ και για τις ωραίες ιδέες που μας δώσαν, αλλά και για τα πολύ όμορφα γλυκά. Παιδιά, αυτό το έχω σταμπάρει από την αρχή. Δηλαδή, μου έρχεται. Δεν σας λέω. Και εγώ το κοιτάω, αλλά τώρα είμαστε στην τηλεόραση, μην εκτεθούμε άλλο. Θα τα φάμε μετά όμως. Είμαι και εγώ πελάτης από το φρέσ. Τι σ' αρέσει πιο πολύ? Όλα είναι απίστευτα, αλλά μου αρέσει πάρα πολύ μια μους που έχουν με φράουλες, ένα γυάλινο μπολ. Ξέρω τι λες και εγώ πεθαίνω. Λοιπόν, πάμε σε μικρές διαφημισούλες και επιστρέφουμε πολύ Κώστα Μαρτάκη, με πολύ τραγούδι και με πολλά γλυκά. Κοινό. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθες. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Που μας έκανες να περάσουμε τόσο ωραία. Σου εύχομαι να έχεις καλά Χριστούγεννα. Δεν θα φύγεις ακόμα, περίμενε. Όχι, γιατί έχουμε κι άλλο. Έχουμε το τραγούδι το Χριστουγεννιάτικο, το γενικά, ωραίο. Ως τα Χριστούγεννα. Θέλω όμως να πω για τους τηλεθεατές που μας βλέπουν τώρα ότι εμείς δεν χανόμαστε. Γιατί το επόμενο Σάββατο, η μέρα Χριστουγέννων, σας έχουμε ετοιμάσει μια. Πειράζει να πω ότι είναι μια φοβερή εκπομπή, γιατί το πιστεύω πολύ. Δεν πειράζει. Το λέω αντικειμενικά. Και ξέρετε γιατί είναι φοβερή εκπομπή? Γιατί ξαναγίναμε παιδάκια. Πήγαμε και βρήκαμε τους Μαζουέν Δεζού στο θέατρο Αλίκη, εκεί όπου εκτελήσεται αυτή η φοβερή ιστορία στην παράστασή τους. Και για πρώτη φορά, το εννοώ αυτό που σας λέω, είναι η πρώτη φορά που αυτά τα τρία παιδιά δέχτηκαν να μιλήσουν δημοσίως και να δώσουν συνέντευξη. Θα γνωρίσουμε λοιπόν τον Ευθύμη, την Τερέζα και την Άρτεμι. Τα παιδιά από τους Μαζουέν Δεζού, τους κούκλους τους και τα τραγούδια τους. Μην το χάσετε και εσείς και τα παιδάκια σας. Το άλλο Σάββατο στις 9. Καλά Χριστούγεννα να έχετε. Σας στέλνω μεγάλο φιλί, πολύ αγάπη και κλείνω με τον πιο ωραίο τρόπο για σήμερα. Ως τα Χριστούγεννα. Έλα. Ματάκι, έλα. Ματάκι.